Δήμητρα Σερεμέτη. Ο γάμος χωρίς παιδιά. Ο ρόλος της θείας του Ρέτυρε και η ασθένεια που έφερε το θάνατο. Οι άγνωστες πτυχές στη ζωή της ηθοποιού. Την έχουμε δει να πρωταγωνιστεί σε πολλές ελληνικές σειρές. Ωστόσο, η προσωπική της ζωή δεν είχε ιδιαίτερη επιτυχία και έφυγε άδοξα από τη ζωή. Η Δήμητρα Σερεμέτη γεννήθηκε στον Αμπελώνα Λαρίσης, όπου ολοκλήρωσε τις γυμνασιακές σπουδές της. Το 1946, στη διάρκεια του εμφυλίου, ήλθε στην Αθήνα. Σπούδασε στη Δραματική Σχολή Θεάτρου Τέχνης Καρόλου Κουν και του Πέλου Κατσέλη και διετέλεσε αντιπρόεδρος του Σωματείου Ηθοποιών. Ήταν σύζυγος του ηθοποιού Κώστα Παπαχρήστου, ο οποίος συνήθως υποδιόταν ρόλους αστυνομικού ή στρατιωτικού στο παλιό ελληνικό κινηματογράφο. Έζησε μια ευτυχισμένη ζωή στο πλευρό του συζύγου της, ο οποίος πέθανε μετά από ισχυμικό επεισόδιο που υπέστη το 1995 κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων της ταινίας Πρόβα Νηφικού. Για την γνωριμία τους και τον ευτυχισμένο γάμο, η Δήμητρα Σερεμέτη είχε πει: «Ο Κώστας Παπαχρήστος γρήγορα καθιερώθηκε στο Βαριετέ με αυτή την ιδιότητα και ήταν από τους πρώτους ηθοποιούς που έγιναν περιζήτητοι σε αυτό το είδος. Δούλεψε στα Πεύκα, στο Αλκαζάρ του Ορέστη Λάσκου, στο Μοντιάλ. Έγραψε τραγούδια και νούμερα επιθεώρησης, όπως Ασπρογάλαζα μοτίβα, 4 στο γύρο και Βόλτα στο λιμάνι. Γι' αυτό και έγινε μέλος της εταιρείας Ελλήνων Θεατρικών Συγγραφέων. Την περίοδο αυτή συνεργάστηκε και με άλλους θειάσους, ως Κονφερανσιέ και Κομπέρ. Η διαφορά ανάμεσα στον Κονφερανσιέ και τον Κομπέρ είναι ότι ο πρώτος παρουσιάζει το πρόγραμμα της παράστασης αυτοσχεδιάζοντας, ενώ ο δεύτερος ακολουθώντας πιστά το κείμενο. Παρουσίασε επίσης το πρόγραμμα σε περίπου 10 τσίρκα. Την περίοδο 1952 με 1953 πρωτοπαίζει στην πρόζα, στο Θέατρο Κοτοπούλη, στην κωμωδία του Αλέκου Σακελαρίου και Χρήστου Γιαννακόπουλου, Θανασάκης ο Πολιτευόμενος, με τον νεαρό τότε πρωταγωνιστή Ντίνο Ηλιόπουλο και την επίσης νεαρότατη Άννα Συνοδεινού. Το καλοκαίρι του 1954 παίζει και πάλι πρόζα στο Θέατρο Πάρκ, δίπλα στο Βασίλη Λογοθετίδη. Γύρω στο 1955, μετά την πτώση του Βαριετέ, εγκαταλείπει οριστικά τα θεάματα του είδους και το 1957 το φώναξε ο Κατράκης γιατί ανέβαζε το Καραϊσκάκι και χρειαζόταν πάρα πολύ κόσμο να κάνει τους καπεταναίους. Τον Κώστα το φώναξε να κάνει τον Νικηταρά τον Τουρκοφάγο. Εκεί πέρα, σε αυτή την παράσταση, ως μαθήτρια ακόμη, ήμουνα και εγώ στο Ελληνικό Λαϊκό Θέατρο του Μάνου Κατράκη. Εμάς, όλα τα παιδιά της ηλικίας μου, που τον είχαμε δάσκαλο, μας έπαιρνε επί σειρά ετών στο καλοκαιρινό μέσα στο πεδίο του Άρεως. Ήρθε ο Παπαχρήστος εκεί, στη διανομή του Καραϊσκάκη. Εκεί γνωριστήκαμε. Γίναμε ζευγάρι και φτάσαμε να ζήσουμε μαζί 38 ολόκληρα χρόνια. Περάσαμε ωραίες στιγμές. Περάσαμε και δύσκολες στιγμές. Είχαμε και τις συγκρούσεις μας, ακόμη και στις πιο στενές μας σχέσεις. Πιστεύω όμως ότι μέσα από αυτές έβγαινε μια μικρή ισορροπία. Γι' αυτό άλλωστε και κράτησε και ο γάμος μας, γιατί αλλιώς θα είχε διαλυθεί, επειδή σαν άνθρωπος, τόσο στη δουλειά όσο και στη ζωή μας, ήταν παρορμητικός. Όμως σε 3 λεπτά τα ξεχνούσε όλα. Γινόταν ήρεμος, αρκεί να μην του έφερνες αντίρρηση την ώρα του θυμού του. Ζήσαμε μαζί από ένα επάγγελμα, οικονομικά ανασφαλές. Όμως εμείς τα ξεπεράσαμε όλα. Δουλέψαμε και οι δύο. Τολμώ να πω, δημιουργήσαμε πολλά πράγματα μαζί. Ήμουνα το δεξί του χέρι. Όταν το γνώρισα εγώ το 57, ήταν ήδη μέσα στο Φίνο. Όταν τα γραφεία του ήταν προς το σταθμό Λαρίσης. Ο Κώστας όμως δούλευε εκεί από τότε που τα γραφεία ήταν στην οδό Στουρνάρη. Αλλά στον κινηματογράφο έκανε τα πρώτα του βήματα ακόμα πιο παλιά, λίγο μετά την κατοχή. Από τα πολυότερα έργα τα οποία θυμάμαι πως μου είχε πει ότι είχε κάνει είναι το Σοφεράκι του Γιώργου Τζαβέλα και οι 3 Detective. Η Δήμητρα Σερεμέτη δεν απέκτησε ποτέ παιδιά και πέρασε τα τελευταία χρόνια της ζωής της μόνη της, μακριά από κοσμικές εμφανίσεις. Οι πιο συντεμένοι θα τη θυμούνται από τη σειρά του Ρετυρέ, όπου υποδιόταν τη θεία Χριστίνα. Σε συνέντευξή της το 2011 είχε αποκαλύψει ότι αντιμετώπιζε ένα πρόβλημα με τα μάτια της και είχε μειωθεί αισθητά η όρασή της. «Αντιμετωπίζω ένα τραγικό πρόβλημα υγείας. Έχω οχρά και λίδα και στα 2 μου μάτια. Δεν με πειράζει. Έχει και άλλες εκφάνσεις η ζωή, έστω και αν δεν είναι πολύ ευχάριστες».